ζήσεις Στεριάκο και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως. Και όλοι να λένε ένα-ένας Στέριο! Στέριο. Μαρία, για παιδιά, για παιδιά. Τι έγινε εδώ, τι έγινε εδώ. Κάτσε κάτω, κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Πατέρα! Πατέρα! Τι λες, Δαγκλάρη? Να πάρω και τον πατέρα. Σκεφτόμασταν κι εμείς κάποτε να υιοθετήσουμε ένα παιδί. Βέβαια με εσάς είναι διαφορετικά, έχετε ήδη την άμυνα. Είναι υπέροχο αυτό που κάνει, Στέλλα. Το θαυμάζω πάρα πολύ. Θα μπορείς να βλέπεις το Θάνο όποτε θέλεις. Στέλλα, εσύ που πας. Στέργιο, εσύ εδώ, με τη μάνα σου.